Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Blueboard DIY. Εδώ θα φτιάχνουμε απλά και εντυπωσιακά projects με Arduino, ηλεκτρονικά και προγραμματισμό. Στο σημερινό επεισόδιο θα ξεκινήσουμε με το πιο βασικό τεστ. Θα κάνουμε το LED στο Arduino Uno R4 Wi-Fi να αναβοσβήνει. Θα χρειαστούμε αυτά τα δύο πράγματα. Το Arduino Uno R4 Wi-Fi και αυτό το USB καλώδιο. Θα συνδέσουμε τη μία μεριά του καλωδίου στη θύρα USB του Arduino, ενώ την άλλη στη θύρα USB του laptop. Στη συνέχεια θα σβήσουμε αυτά που έχει στο sketch και θα κάνουμε paste αυτόν εδώ τον κώδικα, τον οποίο μπορείτε να το βρείτε στην περιγραφή. Θα πατήσουμε το βελάκι για να τρέξουμε τον κώδικα. Εφόσον έχουν πάει όλα καλά, τώρα το LED που έχει πάνω το Arduino θα πρέπει να αναβοσβήνει. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe.